Είμαι στο Reddit σήμερα και είναι ένας τύπος που έχει το εξής πρόβλημα. Λέει, έχω μια λίστα από options, ας πούμε ότι είναι products αυτά, A, B, C και D. Και το καθένα έχει κάποια τεμάχια. 4 το Α, 2 το Β, 1 το C και 2 το D. Και λέει, θέλω μια φόρμουλα η οποία να τη ρίχνω σε ένα κελί και να μου επιστρέφει, να επαναλαμβάνει το όνομα του option, του προϊόντος και δίπλα να έχει ένα item number για το συγκεκριμένο προϊόν. Και όταν αλλάζει το προϊόν, να ξαναπηγαίνει από την αρχή, 1, 2 κτλ. Τόσο ώστε να έχει ένα label που να γράφει α item 1, α item 2 κτλ. Αυτό είναι αρκετά σύνθετο για να το κάνουμε σε μία φόρμουλα. Γίνεται. Πάμε να δούμε πώς το κάνουμε όμως βήμα-βήμα. Αν είχαμε μόνο το πρώτο και θέλαμε να φτιάξουμε την πρώτη λεζάντα, θα λέγαμε ότι το item number θα ήταν πολύ απλά ένα ίσον του ό,τι είναι στο πρώτο κελί και θα βάζαμε μετά, επειδή θέλουμε να το κάνουμε μια συμβολοσειρά, θα βάζαμε αυτάκια, θα βάζαμε ένα κενό χαρακτήρα, θα βάζαμε το μείον, θα γράφαμε item, κενό, θα βάζαμε τα δεύτερα αυτάκια και θα κλείναμε με ένα ampersand και το νούμερο, όποιο νούμερο είναι, 1, 2, 3, 4, ας πούμε ότι θα βρίσκαμε το τέταρτο. Οπότε θα γινόταν αυτό. Πώς μπορούμε όμως τώρα αυτό εδώ το κομμάτι να το κάνουμε να μεταβάλλεται συνέχεια? Μπορούμε να το κάνουμε με ένα sequence. Μπορούμε να πούμε ότι θέλουμε να κάνουμε sequence αυτού εδώ του αριθμού. Άρα διαλέγουμε sequence, κλείνουμε την παρένθεση και αμέσως παράγουμε 4 γραμμές από το ίδιο προϊόν. Ωραία. Άρα αν δίπλα επαναλαμβάναμε τη γραμμή το option α, θα είχαμε φτιάξει το πρώτο προϊόν. Για να το κάνουμε αυτό με μία φόρμουλα, σε μία γραμμή, μπορούμε να εκμεταλλευτούμε μια άλλη συνάρτηση, η οποία λέγεται choose και η οποία μας επιτρέπει να διαλέξουμε από μια σειρά από arrays, δηλαδή εδώ θα βάλουμε κάποια values δίπλα και μπροστά μπορείς να πεις τι να διαλέξει. Τώρα εμείς, για να το κάνουμε πιο εύκολο στη γραμμή μας και να έχουμε δύο κολόνες, θα πούμε ότι θέλουμε να διαλέξει το 1 και το 2, δηλαδή την πρώτη και δεύτερη κολόνα, και θέλουμε τώρα να κλείσουμε την αγγείλη, κόμμα, και να πούμε ότι τι θα έχεις σαν α, σαν πρώτο στοιχείο, θα έχεις το κελί αυτό που θέλουμε δίπλα, που θα επαναλαμβάνουμε. Και τι θα έχεις σαν β, θα βάλουμε κόμμα και θα βάλουμε πάλι την ίδια συνάρτηση που βάλαμε και δίπλα. Άρα επαναλαμβάνουμε αυτό, ampersand, αυτάκια, κενό, την παύλα, θα βάλουμε item, θα βάλουμε ένα κενό για να μπορεί να είναι μακριά από τον αριθμό που θα έρθει στη συνέχεια και θα γράψουμε ένα sequence και θα γράψουμε στο sequence το item και θα κλείσουμε την παρένθεση. Σβήνω τώρα από εδώ το διπλανό που είχαμε κάνει πιο πριν και έχει κάνει spill η ίδια function σε δύο κολόνες και σε 4 γραμμές. Ωραία. Τώρα θέλουμε να κάνουμε το ίδιο για 4 στοιχεία και να στακάρουμε το ένα πάνω από το άλλο. Άρα θα είναι πρώτα το α, μετά το β κτλ. Για να το κάνουμε αυτό, για να μην χάσουμε τώρα χρόνο, θα δούμε πώς γίνεται. Αγνοούμε προς το παρόν το drop και το 1. Πρακτικά το drop και το 1 αφαιρεί το πρώτο στοιχείο, την πρώτη γραμμή από όλο τον πίνακα. Θα δούμε ποιο είναι αυτό το στοιχείο. Και χρησιμοποιούμε μια συνάρτηση που λέγεται reduce, η οποία παίρνει δύο ορίσματα, ένα χ και ένα ψ, και τα παραμετροποιεί, τα τρέχει χρησιμοποιώντας μια λάμδα συνάρτηση. Οπότε τι λέει αυτή η λάμδα συνάρτηση? Ότι θα πάρω τα ορίσματα ό,τι μου δίνεις για χ, εφόσον θέλουμε να φτιάξουμε κείμενο, βάζουμε το κενό χαρακτήρα σαν μηδενικό και σαν ψ θα πούμε πόσες φορές θέλουμε να το τρέξουμε όσες είναι οι γραμμές του πίνακα εισαγωγής μας. Άρα rows του table 1 για να μας φέρει 4. Αυτό εδώ θα είναι 4. 1, 2, 3, 4, όλες τις γραμμές. Οπότε θέλουμε λοιπόν να κάνουμε v-stack. Το v-stack ήταν η λογική που είπαμε για να βάλουμε το ένα κάτω από το άλλο.
τι θέλουμε μέσα στο VStack, να πάρει το χ, που είναι το κενό, στο επόμενο βήμα θα είναι κάτι άλλο, θα έχει πάρει την επόμενη γραμμή, θα κάνει το α, στο μεθεπόμενο ξανά το α και ούτω καθεξής μέχρι το β, γ κτλ. Και βάζουμε την ίδια συνάρτηση choose που βάλαμε και πριν, με τη διαφορά ότι τώρα αναφερόμαστε σε όλες τις γραμμές δυναμικά. Πώς? Χρησιμοποιούμε την index function και λέμε τι παίρναμε το α, άρα από την πρώτη κολόνα του table 1, άρα column number 1, θέλουμε το στοιχείο ψ, το στοιχείο 1, 2, 3, 4, όποιο είναι, για να μας τα φέρει σηριακά. Και δίπλα τι βάζαμε το ίδιο στοιχείο το α, άρα επαναλαμβάνουμε αυτό το κομμάτι, και αυτάκια, παύλα, item, αυτάκια και sequence, και τι θέλαμε μέσα στο sequence, θέλαμε τον αριθμό του item, πόσα item έχει το καθένα. Άρα εδώ θα πάμε index πάλι, table 1, αλλά αυτή τη φορά τη δεύτερη κολόνα, γιατί εκεί ζουν το πλήθος των items που έχει το καθένα. Άρα, κάνοντας αυτή τη συνάρτηση, μας φέρνει αυτό το αποτέλεσμα. Πάμε να καταλάβουμε λίγο γιατί βάλαμε τον drop. Όταν χρησιμοποιούμε τη reduce function και την αρχικοποιούμε με το κενό, με τον κενό χαρακτήρα, αυτό θα μας παράξει μία γραμμή πρώτη, η οποία θα είναι κενή. Άρα, αν έσβηνα τη drop, θα είχαμε αυτό εδώ το αποτέλεσμα. Άρα, αυτός είναι και ο λόγος που βάζουμε την drop για να αφαιρέσει την πρώτη γραμμή και να διώξουμε πρακτικά τα σκουπίδια από την άσκησή μας. Αυτό μου φάνηκε πάρα πολύ ενδιαφέρον και αρκετά σύνθετο σαν σενάριο, γιατί reduce, drop και lambda function δεν χρησιμοποιούν πολύ συχνά, και θα ήθελα να δω αν έχετε κάνει κάποιο αντίστοιχο παράδειγμα ή αν έχετε κάποια αντίστοιχη άσκηση που θα σας ενδιαφέρει να δω.